Ακούμε συνέχεια για αυτές. Κάνουν οικονομία. Είναι φιλικές στο περιβάλλον. Πάμε να δούμε τι ακριβώς είναι. Αντλία θερμότητας. Είναι μια συσκευή η οποία χρησιμοποιεί ηλεκτρική ενέργεια για να μεταφέρει θερμότητα από το ένα μέρος στο άλλο. Το καλοκαίρι στη λειτουργία ψύχης μεταφέρει τη θερμότητα μέσα από το σπίτι και την οδηγεί έξω στο περιβάλλον. Και το χειμώνα στη λειτουργία θέρμανσης μεταφέρει τη θερμότητα έξω από το περιβάλλον και την οδηγεί μέσα στο σπίτι. Ναι, όσο περίεργο και να ακούγεται, και στις χαμηλότερες θερμοκρασίες κάποια θερμική ενέργεια πάλι υπάρχει. Οι αντλίες θερμότητας χωρίζονται σε γεωθερμικές και αέρα. Οι αέρα χωρίζονται σε αέρα όπως είναι όλα τα κοινά κλιματιστικά που έχουμε όλοι στα σπίτια μας και αέρα νερού. Αυτές είναι και πιο συζητημένες και μεταφέρουν τη θερμότητα στο νερό, το οποίο διανέμεται μέσα σωληνώσεων, στα σώματα, καλοριφέρ ή σε συστήματα ενδοδαπέδιας θέρμανσης. Αυτά για τώρα.